Αναμφισβήτητα παίζουν οι δύο καλύτερες και οι δύο ιστορικότερες ομάδες της κατηγορίας. Δυστυχώς παίζουν σε ένα πρωτάθλημα της τρίτης εθνικής κατηγορίας, αντί να παίζουν σε κάποια άλλη κατηγορία. Όμως βλέπετε ότι το ποδόσφαιρο τα τελευταία χρόνια περιήλθε στα χέρια κακοποιών, οι οποίοι αξιόλογες ομάδες σαν τις δικές μας δεν τις επιθυμούσαν στα πόδια τους. Θέλω να πιστεύω ότι αυτό το τοπίο έχει ξεκαθαρίσει. Γι' αυτό και βλέπετε ότι κάποιες ομάδες τορπίλες που εμφανίστηκαν φέτος σιγά σιγά αρχίζουν να εξαφανίζονται. Πιστεύω ότι όπως και όλα τα παιχνίδια μεταξύ Ρόδου Παναχαϊκής ή Παναχαϊκής Ρόδου θα είναι παιχνίδια άλλης κατηγορίας, αφού οι παίκτες που αγωνίζονται είναι άλλο επίπεδο. Είναι βέβαιο ότι όπως επίσης όλα τα παιχνίδια μέχρι σήμερα γίνανε σε ένα επίπεδο ποδοσφαιρικού πολιτισμού. Μην ξεχνάτε ότι πρόπερση 12.000 πατρινοί χειροκρότησαν ουσιαστικά στο τέλος στη Ρόδο ουσιαστική πρωταθλήτρια, γιατί μην βλέπετε που υπήρχε αυτή η βρωμιά της Ηλίουπολης εκείνη τη χρονιά. Οι δύο ομάδες που κυριάξαν και εκείνη τη χρονιά μέσα στο γήπεδο ήταν η Ρόδος και η Παναχαϊκή. Θέλω να πιστεύω ότι ο νικητής του αυριανού του αγώνα έχει σαφές προβάδισμα στην υπόθεση της πρώτης θέσεως, αλλά αυτές οι δύο ομάδες θα διεκδικήσουν μέχρι το τέλος την πρώτη και δεύτερη θέση. Εμείς και ήττα να έχουμε αύριο. Θεωρώ ότι παραμένουμε φαβορί, δεδομένου στα τελευταία παιχνίδια του πρωταθλήματος έχουμε μόνο εκτός έδρας ένα παιχνίδι από τα 5 επομένων, και αυτό με τη Χερσόνησο που φαίνεται ότι και μετά τα σημερινά αποτελέσματα έχει καταδικαστεί. Χωρίς αυτό βεβαίως να σημαίνει τίποτα. Θα παλέψουμε για την νίκη. Έχουμε καλή ομάδα, είμαστε ίσως στην καλύτερη κατάσταση της περίοδου. Οι μεταγραφές των Χριστουγέννων μας ενίσχυσαν πάρα πολύ. Ήρθαν πολύ νέα παιδιά με πολύ ταλέντο και έφυγαν παίχτες ξεζουμισμένοι, οι οποίοι όπως βλέπετε και εκεί που έχουν πάει, παρά το ήταν παίχτες με συμβόλαια 150.000 ευρώ το χρόνο, σαν τον Λουτσιάνο, δεν έφεραν την ευτυχία. Η δική μου συλλογιστική είναι ότι οι ομάδες χτίζονται, δεν αγοράζονται. Γι' αυτό και το λόγο εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή 27 παιδιά, εκ των οποίων 20 είναι κάτω των 21 ετών, και ο μεγαλύτερος από όλους σε ηλικία είναι ο Φούφουλας που είναι 26 ετών. Και ελπίζω ότι αυτή η συλλογιστική θα συνεχιστεί και τα επόμενα χρόνια. Ευτυχώς μετά από προσπάθειες 2,5 ετών έχουμε πληρώσει όλα μας τα χρέη. Δεν έχουμε προβλήματα από παλιούς ποδοσφαιριστές. Τα χρέη προς το ΙΚΑ και την εφορία που είχε αφήσει ο Μακρύς και ο Μουτζουρούλιας έχουν ρυθμιστεί σε μακρόχρονες δόσεις. Νομίζω ότι υπάρχουν όλες τις προϋποθέσεις να κάνουμε μια καλή πορεία και του χρόνου στην Β' Εθνική. Εύχομαι το ίδιο να κάνει και η Ρόδος, να μην επαναληφθεί αυτό το φαινόμενο όπως ανέβηκε, να την υποβιβάσουν με τον τρόπο που την υποβιβάσαν, γιατί και η Ρόδος πέρσι πλήρωσε αυτά που πληρώνουμε εμείς 3 χρόνια στο επίπεδο της Β' Εθνικής από τις ομάδες του κυκλώματος. Είναι γεγονός ότι η Ρόδος δεν έχει ακουστεί να εμπλέκεται ούτε στα παιχνίδια τα στημένα της UEFA, εν αντιθέσει με το συντοπίτη του Διαγόρα που φαίνεται ότι είναι βαθιά μπλεγμένος. Πάρα πολλά παιχνίδια του Διαγόρα είναι σε αυτά που ερευνάει η δικαιοσύνη τακτική και η UEFA. Χαίρομαι όταν παίζουμε με τη Ρόδο, και επειδή τόσο και ο Κάλιστος παλιότερα, αλλά κυρίως με τον Τόνι τον Μαρτίνη έχουμε συνδεθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, θέλω να πιστεύω ότι στο τέλος του πρωταθλήματος θα χαρούμε και οι δύο. Να είστε καλά.